Βάλε, ρώτα κι άλλα. Μάλλον κάτι πρέπει να κάνουμε. Ρώτα με, κατέστρεψε με. Βάλε μου δύσκολες ερωτήσεις. Με λένε Άγγελο, είμαι 12 ετών και αυτή τη στιγμή φοιτώ στην πρώτη γυμνασίου. Το αληθινό μου όνομα είναι Μανώλης Βάμβακούσης και ο ευλογημένος Νίκος Κούνδουρος με βάφτισε Βακούση. Μ' αρέσει να κάνω διάφορα πράγματα, όπως να ασχολούμαι με τον υπολογιστή μου ή να κάνω διάφορες βόλτες με τους φίλους μου. Μ' αρέσει η ορειβασία, μ' αρέσει το ταξίδι, μ' αρέσουν οι ρόλοι μου, μ' αρέσει η έρευνα που κάνω σε ένα ρόλο. Πριν από 1,5 χρόνο περίπου άρχισα να βλέπω περισσότερο αγώνες αυτοκινήτων και αυτή η περίοδος ουσιαστικά ήταν αυτή που μου έδωσε το όνειρο να μπω σε κάποια κατηγορία αγώνων με αυτοκίνητα. Το μεγαλύτερο όνειρό μου είναι να είμαι καλά, να ταξιδεύω, να γυρίζω τον κόσμο. Είμαι παλιός ορειβάτης και τρελαίνομαι να βρίσκομαι στις κορυφές αυτών των υπέροχων βουνών που έχουμε σε όλο τον κόσμο. Μου άρεσε να πλάθω ιστορίες από πολύ μικρό παιδάκι. Αλλά 9,5-10 εγώ λέω θα σώσω τον κόσμο. Βρε πώς θα τον σώσεις τον κόσμο, με ρώτησε ο παππούς μου, ο Τσανάκας, ο Δημήτρης. Του λέω εγώ θα μάθω να αγαπάω τον κόσμο και να μ' αγαπάει. Αυτό είναι ένα όνειρο που πιστεύω ότι πολλές φορές το έχω καταφέρει με τον εαυτό μου και τους ανθρώπους. Είναι κάτι να τύχει στην οικογένειά μου και να βιώνουμε μια άσχημη περίοδο. Ο μεγαλύτερος φόβος μου δεν είναι ούτε ο θάνατος, ούτε η ανυπαρξία. Ο μεγαλύτερος φόβος μου είναι να μην είμαι παρόν στον εαυτό μου. Να μην μπορώ να ακούω τον άλλον. Να μην μπορώ να επικοινωνώ με τους άλλους. Θα ζητήσω βοήθεια από άτομα της οικογένειάς μου ή φίλους μου, τους οποίους τους ξέρω καλά και ξέρω ότι μπορούν να μου δώσουν συμβουλές ώστε να ξεπεράσω αυτή τη δυσκολία που συμβαίνει στη ζωή μου. Θα ακουστεί λίγο παράλογο, αλλά αμέσως έχω την ανάγκη να βγω έξω από το σπίτι. Νομίζω ότι η επαφή μου και ο βηματισμός μου διασχίζοντας τον αέρα, όσο και να ακούγεται παλαβό, αυτό αμέσως με ξεκουράζει και με ανακουφίζει να νιώσω δυνατός. Ήταν μια περίοδος στην οικογένεια μου που γινόντουσαν διάφορα περίεργα πράγματα. Δεν είχαμε διάθεση για τίποτα. Και εγώ έκατσα να σκεφτώ τι μπορεί να με κάνει καλύτερα και αυτό που με έκανε καλύτερα τελικά ήταν να κάτσω να μιλήσω με την οικογένειά μου και να μπορούμε να βρούμε μια λύση όλοι μαζί ώστε να ξεπεράσουμε αυτό που μας συμβαίνει. Η εργασία που κάνω εγώ μέχρι να συναντήσεις το φάντασμα του ρόλου είναι μια αγωνία τεράστια. Να μιλήσεις μαζί του. Αυτή η αγωνία βέβαια είναι πολύ όμορφη. Υπάρχουν βέβαια και αγωνίες που δεν γνωρίζεις γιατί σου συμβαίνει κάτι. Εγώ προσωπικά αυτό που κάνω είναι να βγω έξω, να κάνω μια βόλτα ή να κάνω ένα ντους ξέρω εγώ ή να μιλήσω με έναν αγαπημένο φίλο ή φίλη και όλα θα πάνε καλά. Σίγουρα έχω αποτελέσει πάλι για τους φίλους μου και την οικογένειά μου, καθώς πιστεύω πως ο καθένας είναι το ίδιο σημαντικός για τον άλλον. Ναι, για κανέναν. Το στήριγμα νομίζω ότι ο καθένας μας πρέπει να το βρει μόνος του. Αυτή είναι λοιπόν η προσφορά που μπορείς να κάνεις στον εαυτό σου. Να είσαι μυστικός και έτσι προσφέρεις και προσφέρεσαι. Είναι οι φίλοι μου και η οικογένειά μου. Όλοι αυτοί μου έχουν δώσει με το δικό τους τρόπο διάφορες συμβουλές για να γίνει αυτή η εκδοχή του εαυτού μου. Η σιωπή μου, οι άνθρωποι που συναντώ και είναι όμορφοι μέσα τους, οι άνθρωποι που δεν υπόσχονται πολλά παρά μόνο πράττουν, γιατί αυτό έχουμε ανάγκη. Έχουμε ανάγκη το μύθο, την αλήθεια δηλαδή, και το παιχνίδι, το χαμόγελο. Αυτό που έχεις εσύ αυτή τη στιγμή. Η λέξη ελπίδα για μένα σημαίνει ότι τίποτα δεν είναι όπως είναι τώρα, ότι μπορεί να γίνει κάποια αλλαγή στη ζωή μου και ότι δεν έχει τελειώσει τίποτα, ότι όλα μπορούν να αλλάξουν και να πάνε καλύτερα. Η λέξη ελπίδα πρέπει να συνοδεύεται με την λέξη θέλω. Μόνο η ελπίδα είναι καταδίκη. Η ελπίδα είναι μια παθητική λέξη
που είναι για αυτούς που έχουν φύγει από τη ζωή. Είναι να μην τα παρατάς ποτέ και να σκέφτεσαι ότι όλα θα φτιάξουν και ότι όλα θα πάνε καλά. Να μην απελπίζεσαι. Όταν βρίσκεσαι σε καλή ισορροπία με τον εαυτό σου, οι δύσκολες στιγμές νομίζω ότι αντιμετωπίζονται. Νομίζω ότι όταν έρχεται μια μεγάλη δυσκολία στη ζωή μας, αυτό που πρέπει να παλέψουμε είναι να αποδεχτούμε το φόβο μας και να δούμε πού μπορούμε να βρούμε τη λύση στη δυσκολία μας. Θέλει, θα έλεγα, μια στρατηγική, αλλά πάνω απ' όλα να αποδεχτούμε ότι υπάρχει ένα εμπόδιο. Όταν ο άνθρωπος μπορεί να αποδεχτεί το εμπόδιο, τότε σημαίνει ότι μπορεί και να το ξεπεράσει αν ξεπερνιέται. Έτσι. Αν δεν ξεπερνιέται, ξαναγυρίζεις πίσω και κάνεις πως το πέρασες. Ένας άνθρωπος που να σε σέβεται, να σε βοηθάει και να μην σε αφήνει, σε παρατάει στις δύσκολες στιγμές που βιώνεις και να είναι μόνο για τις ευχάριστες. Νομίζω ότι μοναχικά μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τη μοναξιά μας. Διαφορετικά δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Είμαστε έρμεα ακουσμάτων. Δεν έχω βιώσει κάτι που να είναι ξεχωριστό από όλες τις υπόλοιπες στιγμές. Δηλαδή δεν έχω βιώσει κάτι τόσο ξεχωριστό ως καλοσύνη. Πρέπει να ήμουν 12 χρονών. Η μητέρα μου είχε φλεβίτιδα και έσπασαν οι φλέβες. Την πήρα αγκαλιά από ένα χωματόδρομο που μέναμε στον Άγιο Δημήτριο στον Βραχάμι. Βγήκαμε έξω και αμέσως σταμάτησε το πρώτο αυτοκίνητο, βγήκε έξω, δεν τον ένιωξε αν θα λερώσει το αυτοκίνητο γιατί έτρεχε το αίμα. Πήγαμε στο νοσοκομείο και την προλάβαμε. Αυτό ήταν για μένα ένα ευτύχημα. Είχαμε πάει το 2023 στα Κουφονίσια, είχαμε κάτσει εκεί πέρα για μια εβδομάδα και γενικά τα περισσότερα καλοκαίρια πάμε στο Μπόρο που έχουμε εκεί ένα σπίτι και μένουμε εκεί πέρα για 2 εβδομάδες. Την περίοδο που πάμε διακοπές ή εκδρομές είναι μια ευχάριστη περίοδος που θέλουμε όλοι να ξαναζήσουμε κάποια στιγμή. Αυτή που δεν έζησα και ήμουν απόν. Πιστεύω πως πρέπει κάποιος να σκεφτεί τι του έχει συμβεί στη ζωή του και να σκεφτεί επίσης τι τον έχει βοηθήσει σε όλες αυτές τις δύσκολες στιγμές, ώστε να ανακαλύψει τι τον έχει βοηθήσει περισσότερο, ώστε να βρει την εσωτερική του δύναμη. Ο καθένας μας έρχεται με ένα DNA κτλ. Από τα 8 και μετά αρχίζει η επιταγή κοινωνική. Εκεί είναι τι σκέφτεται ο καθένας για τον εαυτό του. Γιατί για να υπάρξει το σύνολο νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει ο εαυτός μας. Και αυτό δυστυχώς οι άνθρωποι το έχουμε μπερδέψει με τον εγωισμό. Ο εγωισμός είναι ένα φαρμάκι. Το εγώ είναι η λύτρωσή μας. Θα έδινα τις ίδιες συμβουλές που δίνω και τώρα, καθώς πιστεύω ότι αυτές οι συμβουλές, ό,τι ηλικία και να είσαι, το ίδιο πράγμα θα σου προσφέρουν. Να μην τα παρατάς ποτέ και να μην απελπίζεσαι, να σκέφτεσαι θετικά μόνο. Και ότι όλα θα αλλάξουν, ότι δεν είναι τίποτα έτσι όπως είναι τώρα. Να μην αφήνω να μου κλέβουν την εφηβεία μου και την απορία μου. Να μην είμαι μίζερος και να παίζω. Αυτό το ρήμα είναι μαγικό. Αυτό θα έδινα στον εαυτό μου, τη συμβουλή αυτή. Φεύγοντας από εδώ, τι σημαίνει για σένα να λάβεις αληθινά? Να μπορείς να βοηθάς τον εαυτό σου και τους γύρω σου με οποιοδήποτε τρόπο, με συμβουλές, με πράξεις, με οτιδήποτε. Και να μπορείς να ξεπερνάς τα προβλήματα που σου συμβαίνουν στη ζωή. Κοίταξε, άμα βρίσκεται κανείς με μια τέτοια παρέα, με τόσο όμορφα αγόρια και όμορφα κορίτσια, με όλη αυτή την ωραία λαχτάρα για ζωή και έρευνα, γιατί νομίζω ότι αυτό είναι το μεγάλο σημαντικό του ερωτισμού που έχουμε μέσα μας, η έρευνά μας. Και τότε δεν φεύγουμε, εξαφανιζόμαστε.